Εδώ είμαστε τρίτη ώρα για το πρωινό στην TV100. Είμαστε στα 3 λεπτά μετά τις 9. Καλημέρα σε όλους. Καλημέρα. Πάμε στο επόμενο θέμα μας, το οποίο αφορά στα ΚΕΠ, στα προβλήματα που έχουν οι εργαζόμενοι εκεί, αφού οι συμβασιούχοι τελειώνουν οι συμβάσεις τους, δεν ανανεώνονται για πολλούς από αυτούς. Πολλά ΚΕΠ σταματάνε να δουλεύουν πρωί-απόγευμα, δουλεύουν πλέον μόνο πρωί, διότι δεν υπάρχει βάρδις. Υπάρχουν ΚΕΠ τα οποία δουλεύουν μόνο με συμβασιούχους και όταν τελειώσουν οι συμβάσεις δεν θα μπορούν να δουλέψουν. Και γενικότερα ακούγεται πως λόγω και των ελλείψεων και σε εργαζόμενους αλλά και των χρηματοδοτήσεων που παρατηρούνται το τελευταίο διάστημα, δεν ξέρουμε αν είναι ευίωνο το μέλλον για τη λειτουργία όλων των ΚΕΠ, ειδικά αυτών της επαρχίας. Κοντά μας ο κύριος Πολύκαρπος Σασαρίδης, πρόεδρος του Σωματείου Μόνιμων και Συμβασιούχων στα ΚΕΠ Μακεδονίας Θράκης Θεσσαλίας. Καλημέρα και καλώς ήρθατε. Καλημέρα σας. Και η κυρία Σεβαστή Μαυροπούλου, Γενική Γραμματέας στο ίδιο Σωματείο. Ακριβώς. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Πόσο έχουν αλλάξει τα πράγματα την τελευταία φορά που τα είπαμε, κυρία Σαρίδη? Δυστυχώς, πάλι βέβαια πρέπει να σας ευχαριστήσουμε γιατί πάλι μέσω του δικού αφήσατε όμως τα απόσταση σας και ποιος κάθεται στο πόδι σας τέτοιες ώρες. Αυτό είναι το θέμα. Αυτό είναι ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα πραγματικά, γιατί και εγώ στο ΚΕΠ που εργάζομαι, τη Δημοτική Ενότητα Κορώνιας του Δήμου Λαγκαδά, έχω αφήσει τη συναδέλφισά μου, η οποία και εγκυμονούσα. Αντιλαμβάνεται τώρα αυτή τη στιγμή ότι θα υπάρχει κόσμος και αυτή τη στιγμή είμαστε εδώ για να πούμε λίγο τα προβλήματά μας. Και όχι μόνο κόσμος, ξέρω ότι έτσι, πριν απαντήσετε, όλο και περισσότερος κόσμος επισκέπτεται τα ΚΕΠ και όλο και περισσότερες διοικητικές υποθέσεις καλύπτουν πια τα ΚΕΠ. Αυτό είναι μια αλήθεια. Εμείς θα το πούμε για μία ακόμη φορά, δεν μας ενοχλούν οι νέες διαδικασίες οι οποίες έρχονται στα ΚΕΠ. Έχουμε τη διάθεση να εξυπηρετήσουμε σε όσο γίνεται περισσότερο φάσμα της δημόσιας διοίκησης, αλλά να υπάρχει προσωπικό για να μπορούμε να τα απεξέλθουμε. Το πρόβλημα ποιο είναι τώρα? Είναι το πρόβλημα έλλειψης χρηματοδότησης ή έλλειψης προσωπικού? Το ένα πάει με το άλλο, συνεπάγεται το άλλο. Γιατί πολύ απλά όταν δεν υπάρχουν χρήματα δεν υπάρχει προσωπικό. Αυτή τη στιγμή από πέρυσι έχουμε υπογράψει, οι συμβασιούχοι μας έχουν υπογράψει συμβάσεις σε ορισμένου χρόνου, ενός έτους ή μίσθωσης έργου, οι οποίες συμβάσεις δυστυχώς ξεκινάνε να λήγουν από αρχές Απριλίου. Πράγμα που σημαίνει ότι από αρχές Απριλίου αυτού του έτους, 2011, θα αρχίσει να φαίνεται η έλλειψη. Και δυστυχώς έχουμε ΚΕΠ και στη Θεσσαλονίκη αλλά και στους άλλους 19 νομούς που εκπροσωπούμε σαν σωματείο, θα έχουμε συνολικά γύρω στα 50 ΚΕΠ κλειστά εάν δεν προχωρήσουν οι συμβάσεις. Και δεν λέμε απλά να προχωρήσουν συμβάσεις. Εμείς θα επιμείνουμε και θα πούμε ότι θα πρέπει να προχωρήσουν συμβάσεις με τα ίδια φυσικά πρόσωπα. Ναι. Το έχουμε πει και την προηγούμενη φορά. Δουλειά, να το πούμε απλά. Την προηγούμενη φορά βέβαια δεν έγινε. Άλλαξαν τα πρόσωπα, έτσι δεν είναι? Κατά πλειοψηφία αλλάξανε δυστυχώς. Γιατί πολύ απλά πήγαμε με το νέο νόμο των προσλήψεων 38-12 του 2009, ο οποίος βέβαια δίνει πρόταξη στην ανεργία. Σίγουρα καταλαβαίνουμε ότι είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα αυτή τη στιγμή για τη χώρα μας. Σίγουρα υπάρχουν πολλοί άνεργοι. Αλλά και από την άλλη, η εμπειρία η οποία είναι τόσο πολύτιμη αυτή τη στιγμή στην υπηρεσία των ΚΕΠ δεν πρέπει να εκτιμηθεί αναλόγως. Πόσο διαρκούν, κυρία Μαυροπούλου, οι συμβάσεις? Είναι ετήσιες. Μέχρι στιγμής τουλάχιστον η περσινή πρακτική ήταν αυτή. Άρα μέχρι να μάθει ο εργαζόμενος στη δουλειά, μέχρι να εκπαιδευτεί. Ακριβώς. Δηλαδή ουσιαστικά ακριβώς. Δεν μας χρησιμεύει ένας καινούργιος εργαζόμενος αυτή τη στιγμή. Είναι έτοιμος πια και έχει ενημερωθεί και έχει την. Και να τονίσω λιγάκι ότι βάσει του νέου νόμου θα είναι οι συμβάσεις δεν μπορούν να ξεπερνάνε το 2011, έτσι. Ναι. Οπότε θα έχουμε σοβαρότερο πρόβλημα και μετά τις αρχές του νέου έτους. Τώρα για αυτές τις θέσεις που είναι και πάρα πολλές, που ολοκληρώνεται η σύμβαση των εργαζομένων στις αρχές του Απριλίου, έχει γίνει προκήρυξη για όχι ακόμα. Και δεν έχουν ακόμα κινητοποιηθεί καθόλου διαδικασίες. Πράγμα που σημαίνει ότι μπορεί για την νέα. Πόσο χρόνο χρειάζεται? Θέλει ένα δίμηνο σίγουρα. Άρα ένα δίμηνο σίγουρα. Ότι είναι δεδομένο ότι θα έχουμε καθυστερήσεις και θα έχουμε πρόβλημα σοβαρό λειτουργικό σε πολλά ΚΕΠ. Ακριβώς, όπως το λέτε. Ναι. Αυτό, δώστε μας μια εικόνα. Υπάρχουν ΚΕΠ, ακούσαμε πως που λειτουργούν μόνο με συμβασιούχους. Βεβαίως. Δηλαδή, σε 3-4 εβδομάδες είναι ορατό το ενδεχόμενο να δούμε ΚΕΠ να κατεβάζουν ρολά και να λέει θα ανοίξουμε σε 2 μήνες πάλι και βλέπουμε. Ακριβώς όπως το λέτε, ναι. Και μπορεί οι νέοι εργαζόμενοι που να είναι πραγματικά νέοι, να μην είναι δηλαδή οι ίδιοι εργαζόμενοι με την υπηρεσία. Οπότε θέλουν τουλάχιστον ένα τρίμηνο, τετράμηνο, πεντάμηνο για να καταλάβουν τι σημαίνει ο θεσμός ΚΕΠ. Γιατί όπως και να το κάνουμε είναι πολύ πολύ δύσκολο. Άρα λοιπόν, ακόμη και να έρθουν οι καινούργοι υπάλληλοι, θα είναι εντελώς νέοι και άπειροι. Έτσι. Και το θέμα είναι ότι πλέον ο κόσμος γνωρίζει τι προσφέρει ένα ΚΕΠ. Με αποτέλεσμα και έχει απαιτήσεις, και είναι λογικό. Με αποτέλεσμα, να πάει σε έναν καινούργιο υπάλληλο, σίγουρα θα υπάρχει μια καθυστέρηση. Πρώτα, γιατί δεν υπάρχει γνώση του αντικειμένου. Και δεύτερον, στην εξυπηρέτηση. Γιατί αντιλαμβάνεστε ότι συνεργαζόμαστε με πολλές δημόσιες υπηρεσίες. Δεν μπορεί να καλυφθεί έστω για ένα διάστημα η λειτουργία των ΚΕΠ με αποσπάσεις μονίμων υπαλλήλων. Μονίμων υπαλλήλων. Από τον Δήμο. Από το Δήμο, όχι από άλλα ΚΕΠ, όχι από ΚΕΠ του όχι ξέρω, από μπορεί και από άλλα ΚΕΠ. Να πει ότι από 3 που είσαστε εδώ, ένας θα πάει εκεί, έστω το βασικό οχτάρο να λειτουργεί με έναν. Δεν γίνεται αυτό. Για να μην κατέβουν ρολά στα ΚΕΠ.
Τα ΚΕΠ, παρόλο που υπάρχει με το νέο θεσμό του Καλλικράτη, συνεχίζουν και παραμένουν αυτοτελείς οργανικές μονάδες. Πράγμα που σημαίνει ότι απαγορεύεται ρητά και με απόφαση Υπουργού να μεταφέρεται προσωπικό των ΚΕΠ από ένα ΚΕΠ στο άλλο, ακόμη και στους όμορους Δήμους. Απαγορεύεται αυτό. Μόνο δεν επαρκεί το προσωπικό. εάν και εφόσον υπάρχουν επίγουσες ανάγκες, οι οποίες επίγουσες ανάγκες διευκρινίζονται για 2 μήνες. Έτσι, εύλογο χρονικό διάστημα. Αυτό θα είναι μια επίγουσα. Γιατί Σίγουρα, ήδη έχουμε- πραγματικά δεν επαρκεί το προσωπικό. Γιατί ήδη έχουμε κάποια κρούσματα συγχώνευσης ΚΕΠ. Θα πάμε και στον Καλλικράτη. Έτσι, τώρα. εντάξει. Γιατί είναι και αυτό ένα θέμα. Είναι θέμα σοβαρό. Όταν λέτε- Απλά λίγο να συνεχίσουμε λίγο αυτό με τις συμβάσεις, να καταλάβουν και θέλω να κάνω έτσι λίγο γνωστό και προς τους κυρίους δημάρχους, τους καινούριους, οι οποίοι δεν γνωρίζουν τι διέπουν τους εργαζομένους στα ΚΕΠ και ειδοί τους συμβασίουχους. Με αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή 2 μήνες που πέρασαν ήδη της νέας χρονιάς να μην έχουν πληρωθεί. Πρέπει να καταλάβουν οι οικονομικές υπηρεσίες, οι καινούργιες Οι των Δήμων, συμβασιούχοι είναι απλήρωτοι. οι δήμαρχοι, ότι είναι απλήρωτοι γιατί πολύ απλά δεν γνωρίζουν οι οικονομικοί υπεύθυνοι των Δήμων πώς πρέπει να πληρώσουν τους υπαλλήλους των Δήμων. Και διευκρινίζουμε, μπορεί να έχουμε συμβάσεις μίσθωσης έργου ή ορισμένου χρόνου ανάλογα, αλλά οι υπάλληλοι των ΚΕΠ, επειδή είναι νέα υπηρεσία, έχουν πολλές εξαιρέσεις. Δεν είναι ότι διέπει όλες τις άλλες συμβάσεις. Δεν είναι υποχρεωμένοι να τηρούν βιβλία, σύμφωνα με τον κώδικα βιβλίων και στοιχείων. Δεν έχουν υποχρέωση να έχουν υπαγωγή σε ΦΠΑ. Έχουμε εξαιρέσεις για όλα αυτά. Είναι πράγματα τα οποία τα αγνοούν, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να δημιουργούνται όλα αυτά τα προχωρήσει. κολλήματα και να είναι απλήρωτοι. Επίσης και κάτι τελευταίο, γιατί υπάρχει και εδώ ένα θέμα. Το 2009 ο προηγούμενος Υφυπουργός Εσωτερικών, ο κ. Ζώης, είχε βγάλει διευκρινιστική εγκύκλιο η οποία έλεγε προς το ελεκτικό συνέδριο, γιατί πολλά εντάλματα κολούσαν στους επιτρόπους, και έλεγε προς το ελεκτικό συνέδριο πως δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Οι συμβάσεις έχουν εξαιρέσεις με βάση τους συγκεκριμένους νόμους και τους παλιούς και τους νέους και θα πρέπει να προχωρήσει η πληρωμή. Ίσως και κάποιοι επίτροποι μπορεί να μην γνωρίζουν, δεν ξέρω τι ακριβώς γίνεται. Εγώ αυτή τη στιγμή βλέπω ότι οι συνάδελφοί μας δεν πληρώνονται και μιλάμε για καθαρά λεφτά, 450 ευρώ, αν βγάλουμε το ΤΕΒΕ που είναι κάθε δίμηνο 600 και 650. Μάλιστα. Αυτό συμβαίνει τους 2 τελευταίους μήνες, μέχρι να εξομαλυνθεί λίγο η κατάσταση. Έτσι. Ναι, αλλά δεν βλέπω να εξομαλύνεται δυστυχώς. Έχει αργήσει ήδη. Μάλιστα. Ενώ το ΤΕΒΕ τρέχει και αυξάνεται. Και μια που μιλάμε για Καλλικράτη, τώρα τι γίνεται με τον Καλλικράτη και τα ΚΕΠ, υπάρχει περίπτωση να έχουμε συγχωνεύσεις ΚΕΠ? Κανονικά δεν επιτρέπεται βάσει νόμου. Ναι. Έχουμε επανειλημμένες εγκυκλίους που έχει εκδώσει το Υπουργείο Εσωτερικών, η οποία είναι αρμόδια με διεύθυνση λειτουργίας ΚΕΠ, που έχει συσταθεί στο Υπουργείο για την εποπτεία των ΚΕΠ και έχει εκδώσει πάρα πολλές εγκυκλίους που απαγορεύει αυτό το πράγμα. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι οι δήμαρχοι υπακούν Ναι. σε αυτές τις εγκυκλίους. Βεβαίως, έχουμε πάρα πολλά κρούσματα. Καθημερινά δεχόμαστε, γινόμαστε αποδέκτες στα σωματείο καταγγελίων από εργαζόμενους. Ότι? Μετακινήσεις υπαλλήλων από ΚΕΠ σε ΚΕΠ μέσα στον ευρύτερο Μέσα νέο στο Δήμο. ναι. Ακριβώς. Ναι. Καταργήσεις κάποιου ΚΕΠ και εξοικονόμηση κονδυλίων στο μυαλό, ας πούμε, του κάθε αιρετού. Αυτό όμως σημαίνει ότι ο πολίτης θα πρέπει να μετακινηθεί 50-60 χιλιόμετρα μέσα στον ίδιο Δήμο για να εξυπηρετηθεί στο ίδιο ΚΕΠ. Κυρία Μαυροπούλου, δεν θα ήταν όμως καλύτερο, έτσι θέτω έναν προβληματισμό, από τη στιγμή που υπάρχουν ειδικά στην περιφέρεια ΚΕΠ που υπολειτουργούν, είτε γιατί δεν έχουν πολλή δουλειά, αλλά ας μην το βάλουμε αυτό, είτε γιατί δεν έχουν προσωπικό, να ενωθούν τώρα με τους νέους δήμους 2 σε 1 και να μπορεί να λειτουργεί και το απόγευμα, να γίνεται καλύτερη εξυπηρέτηση του κόσμου. Πραγματικά όχι, δεν θα συνέφερε. Γιατί το ΚΕΠ προσφέρει πολλαπλές υπηρεσίες. Δηλαδή, να σας πω το πιο απλό, έχουμε την λευκή αίτηση. Πράγμα που σημαίνει ότι οποιαδήποτε μη πιστοποιημένη διαδικασία μπορεί να την διεκπεραιώσει ένας υπάλληλος του ΚΕΠ, φυσικά αφιερώνοντας κάποιο χρονικό διάστημα από την εργασία του κτλ. Προσφέρουν πολύ μεγάλη δουλειά, κυρίως στα περιφερειακά ΚΕΠ που δεν υπάρχουν οι αποκεντρωμένες υπηρεσίες κοντά. Ναι. Ο υπάλληλος είναι ο εκπρόσωπος όλης της δημόσιας διοίκησης. Πραγματικά δεν θα μπορούσε να γίνει αυτό που λέτε. Μπορούμε για την εξοικονόμηση να σκεφτούμε κάποια πράγματα, να μεταφερθούν κάποια ΚΕΠ. Τηρώντας βέβαια τις εγκυκλίους που έχει εκδώσει το Υπουργείο, έτσι, σε κάποια κτίρια που ανήκουν στο Δήμο, να μην χρειάζεται να πληρώσουμε μισθώματα κτλ. Το καταλαβαίνουμε ότι είναι δύσκολη κατάσταση. Αλλά πρέπει σε συνεργασία πάντα με το Υπουργείο και με τα σωματεία, ενδεχομένως όπου μας ζητηθεί, μπορούμε να βοηθήσουμε, να γίνει αυτή η μεταφορά. Μάλιστα. Απλά αυτό το οποίο θα ήθελα να συμπληρώσω είναι ότι μην ξεχνάμε ότι η πολιτική των κομμάτων ήταν και παντού. Άρα, αν προχωρήσουμε στις συγχωνεύσεις των συγκεκριμένων υπηρεσιών. Καλά, τώρα η πολιτική των κομμάτων και των κυβερνήσεων έχει αλλάξει. Δυστυχώς έχει αλλάξει. Που το λέγαμε αυτό πολλές φορές. Αλλά το κόστος ενός ΚΕΠ πλέον, από τη στιγμή που τα χρήματα ήταν κατά 75% για την ίδρυση ενός ΚΕΠ από την Ευρωπαϊκή Ένωση και κατά 25% από τους κρατικούς πόρους, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ένα ΚΕΠ έξοδα έχει ένα ίντερνετ, το οποίο και αυτό δεν είναι έξοδο γιατί πλέον είναι μέσω σύζευξης τα περισσότερα, η πλειοψηφία τους. Η μισθοδοσία 2 υπαλλήλων στα επαρχιακά ΚΕΠ που είναι μικρά, το παλιό που ήταν κάτω από 10.000 κατοίκους. Και μιλάμε και τηλέφωνο. Δηλαδή, απειροελάχιστα έξοδα με τα οποία μπορεί να εξυπηρετεί το